για το πράσινο Σαν Μαμές. Στα πρότυπα του νέου γηπέδου που έχει εμείς, Μπιλμπάο, και εμείς θα ζητήσουμε από τον Νίκο Αβραμίδη να μας πει ματέας του κινήματος που ακριβώς στοχεύει αυτή η κίνηση. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Ήρθε σε μια μέρα που οι περισσότεροι είχαν επικεντρωθεί στο ποδόσφαιρο και εσείς ταράξατε λίγο τα νερά, πήγατε σε έναν άλλο δρόμο. Εντάξει, στο ποδόσφαιρο είχαν ασχολούνται οι φίλοι και πάλι του Ολυμπιακού. Σε ό,τι αφορά τον αγώνα του Ολυμπιακού εχθές. Μάλλον ξέρεις ότι σε τέτοιες περιπτώσεις, Νίκο, ασχολούνται και όλοι οι υπόλοιποι. Εντάξει, θα συμφωνήσω, αλλά μπορώ να σου πω ότι και πάρα πολλοί κόσμος ασχολείται και δεν το λέω μόνο από την παρουσίαση χθες το βράδυ, αλλά και από το ενδιαφέρον του κόσμου όλο αυτό το διάστημα με την παρουσίαση της πρότασης για την κατασκευή νέου γηπέδου στο Λεωφόρο Αλεξάνδρας. Αυτό το γνωρίζω. Λοιπόν, πώς ήρθε η έμπνευση καταρχάς να φτιάξετε ένα Σαν Μαμές? Η έμπνευση, καταρχήν να σου πω δύο κουβέντες για το πώς ήρθε η έμπνευση να ασχοληθούμε για την κατασκευή νέου γηπέδου. Γενικότερα, έτσι, πριν πάμε στο Μαμές. Είναι ξεκάθαρο ότι το γηπεδικό είναι ένα θέμα, ίσως το κορυφαίο δεν απασχολεί τον κόσμο του Παναθηναϊκού εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Έτσι. Μην ξεχνάμε ότι προσωρινά είναι μη κατεδαφιστέα, πιθανώς σε 3,5 χρόνια. Όπως αντιλαμβάνεσαι, το Παναθηναϊκό και όπως αντιλαμβάνεσαι, το Παναθηναϊκό κίνημα θεωρήσαμε ότι είναι απαραίτητο να μπούμε σε μια διαδικασία να παρουσιάσουμε μια πρόταση που κατά την εκτίμηση δική μας δίνει λύση στο γηπεδικό πρόβλημα του Παναθηναϊκού. Μάλιστα. Και το Σαν Μαμές? Το Σαν Μαμές είναι το κατασκευαστικό, ο τρόπος κατασκευής για να μην πάθουμε αυτό που έπαθε η ΑΕΚ. Να μην γκρεμίσουμε το γήπεδο. Το γήπεδο φτιάχνεται, δεν ξέρω αν είδες τα σχεδιαγράμματα, και στο site και στη σελίδα μας στο Facebook υπάρχουν τα πάντα. Χτίζουμε παράλληλα με την υπάρχουσα κατάσταση της λεωφόρου. Κοινώς η λεωφόρος θα μείνει κλειστή, ας το πω έτσι, δηλαδή ο Παναθηναϊκός πιθανόν να χρειαστεί να μετακομίσει σε ένα άλλο γήπεδο μόνο για ένα χρόνο. Πόσο εφικτό είναι το project με δεδομένο το οικονομικό πρόβλημα, την ύφεση της ελληνικής οικονομίας, διότι χρειάζονται και απαλωτριώσεις όπως αναφέρατε χθες. Οπωσδήποτε, βεβαίως. Και πόσο συνεργάσιμοι είναι οι παράγοντες σε πρώτη φάση που κινούν τα νήματα στον ερασιτέχνη, στην ΠΑΕ, στην ΚΑΕ. Κοίταξε να δεις. Καταρχήν η συγκεκριμένη πρόταση είναι και εφικτή και υλοποιήσιμη. Τώρα, σε ό,τι αφορά το οικονομικό, σαφώς και τα ποσά είναι μεγάλα, αλλά γήπεδο φτιάχνεις. Θα σου θυμίσω, ας πούμε, ότι ο προπολογισμός για το βοτανικό ήταν 150 εκατομμύρια. Σε ό,τι αφορά τις απολωτριώσεις, ίσως είναι η κατάλληλη στιγμή να μπορέσουν να αγοραστούν κάποιες εκτάσεις. Λίγο πολύ, ακραίο παράδειγμα, η πώληση του Αστέρα προ 2-3 ημερών, κοστολογημένος 2 δισεκατομμύρια, πώληση Με πανηγυρίζουν κάποιοι. Έτσι. Λοιπόν, άρα η ύφεση της οικονομίας επιτρέπει η πτώση της αγοράς στα ακίνητα να δείτε προς αυτή την κατεύθυνση. Βεβαίως. Και η χρηματοδότηση? Χρηματοδότηση σε πρώτο βαθμό δεν είναι κάτι που αφορά εμάς. Έτσι, το λέω με την έννοια ότι εμείς παρουσιάσαμε μια πρόταση τεχνική. Τώρα, το πώς θα γίνει το όλο project οικονομικά, αυτό αφορά την ΠΑΕ, αφορά επενδυτές, πιθανούς επενδυτές που θα εμφανιστούν στην πορεία και στο βαθμό που μπορούμε θα βοηθήσουμε και εμείς. Έτσι, προτείναμε και χθες κάποιους τρόπους, υπάρχει το ομολογιακό δάνειο, υπάρχει συμμετοχή του κόσμου στη λογική της λαϊκής βάσης, δηλαδή να προαγοράσεις τη θέση σου για 5-10 χρόνια, σενάρια υπάρχουν. Σίγουρα πρέπει να βρεθεί ο άνθρωπος ή ο φορέας που θα βγει μπροστά να τρέξει οικονομικά πάντα αυτή την υπόθεση. Μάλιστα. Ο φορέας που θα το τρέξει διαδικαστικά υπάρχει, ο ερασιτέχνης που είναι ιδιοκτήτης της έκτασης? Κοίταξε, σε αυτό θα ρωτήσετε τον ερασιτέχνη. Αυτό που μπορώ να σου πω ότι η επίσημη θέση της νέας διοίκησης του ερασιτέχνη είναι η παραμονή της ομάδας στη Λεωφόρο. Έτσι. Και με δεδομένο ότι η Λεωφόρος είναι ένα περιουσιακό στοιχείο του ερασιτέχνη, γιατί η ιδιοκτήτης είναι ο ερασιτέχνης Παναθηναϊκού, πολύ δεδομένο ότι και έχουν και αυτοί πολλούς λόγους να είναι στην ίδια κατεύθυνση. Τώρα, το αν θα είναι ο επίσημος φορέας που θα τρέξει το συγκεκριμένο project, αυτό είναι κάτι που θα το δούμε στην πορεία. Η ανταπόκριση από την ΠΑΕ? Η ανταπόκριση από την ΠΑΕ μπορώ να σου πω ότι ένα μέρος της μελέτης είναι σε γνώση της ΠΑΕ, έτσι, όχι ολοκληρωμένο το σχέδιο. Μην ξεχνάς όμως ότι και η ΠΑΕ αυτή τη στιγμή, εκτός από ένα μεταβατικό στάδιο, πρόταση Δημήτρη Γιαννακόπουλου και όλα αυτά, είναι στραμμένη σε άλλα, το ενδιαφέρον είναι κάπου αλλού, σύν το ότι είναι σε μια διαδικασία νοικοκυρέματος, έτσι, οικονομικού.
Μάλιστα. Και το ενδεχόμενο με βάση τα ρεπορτάζ να ζητήσει η ΚΑΕ Παναθηναϊκός μέσω του Δημήτρη Γιαννακόπουλου, αν αναλάβει και την ΠΑΕ, την μετακόμιση στο ΆΚΑ. Κοίταξε να δεις, επίσημα θέση ο κ. Γιαννακόπουλος δεν έχει πάρει πάνω σε αυτό το θέμα. Επειδή το παρακολουθώ και εγώ, αυτά είναι δημοσιογραφικές πληροφορίες ό,τι αφορά το ΆΚΑ. Ναι, Νίκο, το καταλαβαίνω. Καταρχήν δεν ξέρουμε αν θα μπει στην ΠΑΕ. Βεβαίως. Κατά δεύτερον λόγο, όταν και εφόσον μπει, πιστεύω ότι θα τοποθετηθεί και σε αυτό το θέμα. Ναι, εντάξει, καταλαβαίνω όμως ότι οι δημοσιογράφοι δεν τα βγάζουν από το στομάχι τους. Όσο μεγάλο να είναι αυτό. Αυτό δεν το ξέρω, να σου πω την αλήθεια. Έτσι, πολλές φορές αυτά τα οποία γράφονται έχουν και δώσει αλήθειας, πολλές φορές είναι και διαμέτρου αντίθετα την πραγματικότητα. Υπερβολικά μπορεί να είναι. Διαμέτρου αντίθετα δεν γίνεται να είναι. Σου λέω, εμείς σαν κίνημα μπορούμε να τοποθετηθούμε στην περίπτωση έτσι, που ο κ. Γιαννακόπουλος πάρει θέση. Ας όμως πρώτα να δει και αυτό στην πρότασή μας. Μάλιστα. Το γεγονός ότι έλειψαν χθες από την παρουσίαση σας ενόχλησε λίγο? Κοίταξε να δεις, μας ενόχλησε λίγο. Καταρχήν ήταν, αν εξαιρέσει τον κύριο Λαφούζο, ήταν σύσσωμη η ΠΑΕ, και όλα τα στελέχη της ΠΑΕ, από τους διευθυντές, διευθύνοντες συμβούλους κτλ. Καθώς επίσης και η βοήθεια του κύριου Γιαννακόπουλου θέλεις από το τύπο, θέλεις από το σποτ που μετέδωσε live stream τη μετάδοση χθες κτλ. Σαφώς και αν ήταν και οι ίδιοι εκεί, θα ήταν ακόμη πιο σημαντικό, έτσι. Αλλά δεν σου κρύβω ότι η στόχευση δική μας ήταν ο κόσμος. Περισσότερο παρά οι παράγοντες σε αυτό το επίπεδο. Ο κόσμος στάσεται υπέρ του εγχειρήματος, έτσι. Νομίζω είναι ξεκάθαρο. Ναι, το καταλαβαίνω γιατί και εγώ σε όσες συναστροφές έχω με οπαδούς του Παναθηναϊκού, όπως έχω και με οπαδούς άλλων ομάδων, είναι υπέρ της παραμονής η φυσική έδρα εκεί που ανδρώθηκε ο σύλλογος ο Παναθηναϊκός. Μα γιατί να μην είναι, να σου πω κάτι, η τάση αυτή είναι. Το Ολυμπιακός έκανε γήπεδο στο Καραϊσκάκι. Η ΑΕΚ θα φτιάξει γήπεδο στη Νέα Φιλαδέλφια. Ο ΠΑΟΚ παραμένει στην Τούμπα. Γιατί δηλαδή ο Παναθηναϊκός θα πάει κάπου αλλού, δεν το καταλάβει αυτό. Όχι βέβαια, ούτε εγώ το κατάλαβα ποτέ και μάλιστα είχα κάνει μια έρευνα δημοσιογραφική πριν από περίπου 10 χρόνια. Όταν συμπληρώνονταν 10 χρόνια συζητήσεων και διαβουλεύσεων για το γήπεδο του Παναθηναϊκού από την εποχή της συγχωρεμένης Μελίνας Μερκούρη. Έτσι. Όταν άνοιξε το κύκλο των επαφών. Και είχαμε φτάσει στο 2004 και ο Παναθηναϊκός όχι απλά έμενε χωρίς γήπεδο, αλλά πρεστής και σε έσοδα και σε μέγεθος, διότι όπως και να γίνει, το καταλαβαίνεις καλύτερα από μένα. Το βιώνεις ως φίλος τη σημερινή εποχή, χωρίς γήπεδο τη σημερινή εποχή, δεν μπορεί να σταθεί στον ανταγωνισμό όπως θέλει. Ούτε χωρίς εμπορικές συζήτηση, χωρίς εμπορικές χρήσεις, χωρίς έσοδα από εισιτήρια, χωρίς τη διαφήμιση και χίλια δυο, αλλά σαφώς και έχει μειονέκτημα απέναντι στις υπόλοιπες ομάδες. Είναι ξεκάθαρο. Αλλά επιμένω στο θέμα της λεωφόρου, διότι καταρχήν θα σου πω δύο περιπτώσεις. Δες την περίπτωση της Φιλαδέλφειας προ-Μελισσανίδη, έτσι στο πρώτο εγχείρημα να γίνει το γήπεδο στη Φιλαδέλφια και δες τώρα. Αντιδράσεις, σύλλογοι, φορείς, δήμοι, διάφοροι παράγοντες. Τώρα όλοι καλά, μαζί, ενωμένοι, προχωράμε και έχουμε γήπεδο στη Φιλαδέλφια. Ή σκέψεις μας στην περίπτωση να έχει προταθεί στον Ολυμπιακό να κάνει γήπεδο στο Σχιστό, ας πούμε, ή στο Πέραμα γιατί υπήρχε μια έκταση 30 στρεμμάτων. Τι θα είχε γίνει στον Πειραιά? Μπορεί να έχει πέσει το γήπεδο. Όχι μπορεί. Θα είχε βγει στεριά μες στη θάλασσα. Με την πολιτεία, είτε λέγεται Δήμος, είτε λέγεται αρμόδιο Υπουργείο, έχετε έρθει σε επαφή? Γνωρίζουν για την παρουσίαση που κάνετε χθες, για τη μελέτη που έχετε κάνει? Κοίταξα, επίσημα δεν έχουμε έρθει σε επαφή. Έτσι, πρώτον σε ό,τι αφορά το κομμάτι του Δήμου, διότι δυστυχώς επί δημαρχίας του κυρίου Καμίνη ο Δήμος είναι απόλυτα εχθρικός απέναντι στον Παναθηναϊκό και δεν είναι μόνο θέση του κινήματος, είναι και άποψη του κόσμου του Παναθηναϊκού. Είναι ο πρώτος εν ενεργεία δήμαρχος που αμφισβήτησε το δικτυσιακό καθεστώς λεωφόρου. Εγγράφος. Παρά το γεγονός ότι συμμετείχε στην κίνηση της Παναθηναϊκής Συμμαχίας. Εντάξει, συμμετείχε στην αρχή, ίσως προφανώς για την προβολή του. Δεν νομίζω ότι έχει ξαναασχοληθεί ποτέ, ούτε τον έχω δει ποτέ, ούτε συνελεύσει Παναθηναϊκής Συμμαχίας, ούτε καν στο γήπεδο. Έτσι. Λοιπόν, σε ό,τι αφορά την πολιτεία, έχουμε πληροφόρηση, τα στοιχεία τα οποία θέλαμε να πάρουμε μας τα έχουν δώσει. Από εκεί πέρα σιγά σιγά θα αρχίσουμε να τρέχουμε και την πρότασή μας, να την παρουσιάζουμε και να συζητάμε και μαζί τους, βεβαίως. Και η υποχρέωσή μας, έτσι. Σαφώς. Λοιπόν, για να κλείσουμε, να σας απελευθερώσουμε και εσάς, το επόμενο βήμα ποιο είναι τώρα? Το επόμενο βήμα είναι ότι σιγά σιγά κοιτάμε και τη χρηματοοικονομική μελέτη να τελειώσουμε, έτσι, ώστε να έχουμε και με ακρίβεια τα έσοδα που θα έχει ο Παναθηναϊκός από αυτή την κατασκευή του γηπέδου. Υπολογίζουμε γύρω στα 30 εκατομμύρια το χρόνο. Υπολογίζουμε περίπου στα 30 εκατομμύρια, αλλά είναι ένας υπολογισμός ο οποίος θέλει ακόμα δουλειά. Έτσι, για να είμαστε σωστοί και σοβαροί. Και πότε θα είστε έτοιμοι? Πιστεύω ότι μετά τις γιορτές, εντάξει, είναι κάτι το οποίο θέλει πολλή δουλειά.
Πάρα πολύ δουλειά. Σκέψου ότι κάναμε ένα χρόνο να κάνουμε τη μελέτη. Φαντάζομαι ότι είμαστε μια ομάδα ανθρώπων, έτσι, οι οποίοι δουλεύουμε νυχθημερών και εθελοντικά. Σύντομα ότι αυτή η ιστορία δεν έχει στοιχήσει τίποτα. Ούτε στον Παναθηναϊκό ούτε σε κανέναν. Σε αντίθεση με τα 5 εκατομμύρια της μακέτες, για τις μακέτες του Δημοτικού. Εντάξει, εγώ δεν θέλω να πω αυτά. Τα λέτε εσύ. Πάντως δεν έχει στοιχήσει τίποτα. Μάλιστα. Νίκο, να σε ευχαριστήσω. Να ευχηθούμε καλή επιτυχία, γιατί είναι καλό ο κόσμος να βοηθάει τις ομάδες που αγαπάει και να μην επιδίδεται σε άλλες ενέργειες. Όπως το λες. Και από αυτό κερδίζει και το Παναθηναϊκό κίνημα και ο Παναθηναϊκός και γενικά το αθλητισμός, ο σύλλογος. Λοιπόν, καλό μεσημέρι και καλή επιτυχία στο εγχείρημα. Να είσαι καλά.